Βρισκόμαστε ακριβώς μέσα στον Πανάγιο Τάφο, ακριβώς στο μάρμαρο που βλέπουμε, κάτω ακριβώς από το μάρμαρο, γύρω στο 1,5 μέτρο, είναι ο αυθεντικός βράχος όπου τοποθετήσαν ακριβώς το σώμα του Χριστού. Εδώ καθημερινά εισέρχονται χιλιάδες προσκυνητές ανά τους αιώνες, εισέρχονται στον Πανάγιο Τάφο και να βρουν τη χάρη και την ευλογία του Παναγίου Τάφου. Η ιστορία του Παναγίου Τάφου ξεκινάει όταν ο Τίτος το 70 εισέβαλε στην Αγία Γη του Ιερουσαλήμου, κατέστρεψε όλη την παλιά πόλη μαζί και όλα τα προσκυνήματα για να μην έρχονται οι πρώτοι χριστιανοί και προσεύχονται. Το 135 όταν ο Ανδριανός ήρθε στην παλιά πόλη του για να προστατεύσει τα προσκυνήματα, να μην έρχονται οι πρώτοι χριστιανοί, κάλυψε τον Πανάγιο Τάφο με χώμα και έκτισε πάνω το ναό του Διός, για να μην έρχονται οι πρώτοι χριστιανοί και προσεύχονται. Αυτό όμως είχε το αποτέλεσμα να προστατεύσει τα Πανάγια προσκυνήματα και να τα προστατεύσει. Αργότερα ήρθε η Αγία Ελένη το 336 όταν εδραιώθηκε ο χριστιανισμός. Ο Μέγας Κωνσταντίνος έστειλε τη μητέρα του την Αγία Ελένη στους Αγίους Τόπους και με την παρουσία τους, με την προϋπόθεση να χτίσει σε όλα τα μέρη που αναφέρονται στο Ευαγγέλιο, να χτίσει εκκλησίες. Ακριβώς το πρώτο προσκύνημα που έπρεπε να χτίσει ήταν ο Πανάγιος Τάφος. Έκτισε τον ναό της Αναστάσεως, που μέσα περικλεί τον Πανάγιο Τάφο, όπου βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, που είναι ο τάφος του Χριστού, και ο φρικτός Γολγοθάς, που είναι η σταύρωση του Χριστού. Όπως γνωρίζουμε, όταν η Αγία Ελένη ήρθε για να χτίσει τον Πανάγιο Τάφο, όπως γνωρίζουμε, ο τάφος του ήταν αφιερωμένος στον Ιωσήφ. Επειδή ξεκινούσε το Μέγα Σάββατο των Εβραίων και έπρεπε τα σώματα να μην μένουν πάνω στον Σταυρό, ο ίδιος ο Ιωσήφ πρόσφερε το δικό του τάφο που ήταν λαξευμένος μέσα στο βράχο και να τοποθήσουν το σώμα του Χριστού. Όταν η Αγία Ελένη ήρθε το 325 για να χτίσει τον ναό της Αναστάσεως, για να χτίσει τον ναό, επειδή υπήρχε ο βράχος σε αυτό ακριβώς το σημείο, έκοψε το βράχο γύρω-γύρω, όπως βλέπουμε την πίσω μεριά του Παναγίου Τάφου, γύρω στα 35 μέτρα κατακόρυφα, και άφησε μόνο τον τάφο του Χριστού. Και έκτισε το κουβούκλι του Παναγίου Τάφου. Όταν ήρθαν οι Πέρσες το 614 στους Αγίους Τόπους, καταστρέψανε όλη την παλιά πόλη μαζί και τον Πανάγιο Τάφο και καταστρέψανε το αυθεντικό κουβούκλιο μαζί και το βράχο που υπήρχαν. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή υπάρχουν διάφορα τεμάχια δεξιά και αριστερά του Παναγίου Τάφου αυθεντικά από το βράχο, που είναι καλυμμένα αυτή τη στιγμή με τον μάρμαρο, που δεν μπορούν να τα δούμε, διότι οι προσκυνητές που σέρνονται στον Πανάγιο Τάφο, ο καθένας θέλει να πάρει ένα κομμάτι για ευλογία. Αργότερα ο Πανάγιος Τάφος καταστράφηκε ενδιάμεσα μέχρι τον 11ο αιώνα, που ήρθε ο Χάκεμ στα Ιεροσόλυμα τον 11ο αιώνα και κατάστρεψε πριν καταστρέψει τον Πανάγιο Τάφο, χτίστηκε ο Πατριάρχο Μοδέστου το 614 μετά τους Πέρσες ξανά ο Πανάγιος Τάφος. Και μετά έχουμε πάλι την καταστροφή από το Χάκεμ του Χαλίφη της Ερήμου τον 11ο αιώνα, που εισέρχεται στην Αγία Πόλη, καταστρέφει πάλι τον Πανάγιο Τάφο εξ ολοκλήρου και ανακοινίζεται πάλι για δεύτερη φορά εξ ολοκλήρου ο Πανάγιος Τάφος επί Κωνσταντίνου Μονομάχου, και πριν τελειώσει τις επισκευές συνεχίζονται οι επισκευές στον Πανάγιο Τάφο και σε όλο τον ναό από τους Σταυροφόρους. Αργότερα μετά περάσαν οι Μαμιλούκοι, περάσαν οι Τούρκοι και τα τελευταία χρονιά, το 1808, ξεκίνησε από τους Αρμενίους, το παρεκκλήσιο των Αρμενίων, διότι μέσα στο ναό της Αναστάσεως υπάρχουν και άλλα δόγματα. Υπάρχουν οι Φραγκισκανοί, οι Αρμένοι και ένα μικρό παρεκκλήσιο έχουν οι Κόπτες και οι Συριάνοι. Ξεκίνησε φωτιά από το παρεκκλήσιο των Αρμενίων, απλώθηκε σε όλο τον ναό, έπεισε ο τρούλος του Παναγίου Τάφου και έκανε ζημιές στο κουβούκλι του Παναγίου Τάφου. Και αργότερα ο Κομνηνός, ο Κάλφαχ, που ήταν ο αρχιτέκτονας του ναού, πήραν οι πατέρες, ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων, φυρεμάνοι από τους Τούρκους, να χτίσουν τον Πανάγιο Τάφο. Όμως, επειδή υπήρχαν μεγάλες διενέξεις των Αρμενίων και των Λατίνων να χτιστεί το κουβούκλι, να λάβουν δικαιώματα, χτίσανε τον Πανάγιο Τάφο, αυτό το κουβούκλι που βλέπουμε σημερινά, μέσα σε ένα χρόνο ανακοινίστηκε, το 1810. Όλες οι επιγραφές που βλέπετε μέσα είναι γραμμένες στα ελληνικά και αναφέρονται στο κτήτορες που χτίσανε τον Πανάγιο Τάφο, το γένος των Ρωμαίων, όπως αναφέρουν κάποιες από τις επιγραφές, η επιγραφή του 1810 που αναφέρει ο Κάλφα, ο Κομνηνός, ο Μυτιληναίος, που έκτισε ο αρχιτέκτονας στον Πανάγιο Τάφο, και όλες οι υπόλοιπες επιγραφές αναφέρονται στα ελληνικά και αναφέρονται στην Ανάσταση του Χριστού, μέσα και έξω από τον Πανάγιο Τάφο. Αυτή τη στιγμή το κουβούκλι του Παναγίου Τάφου διαιρείται σε δύο δωμάτια. Το πρώτο δωμάτιο ονομάζεται το λίθο, ο προθάλαμος, ονομάζεται ο λίθος του Αγγέλου, όπου ακριβώς φυλάσσεται ένα κομμάτι από το λίθο που σφραγίσταν την είσοδο του Παναγίου Τάφου.
Και στο δεύτερο δωμάτιο, αυτό που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, ακριβώς κάτω από το μάρμαρο που σας είπα και προηγουμένως, είναι ο αυθεντικός βράχος όπου τοποθήσαμε το σώμα του Χριστού. Εδώ μέσα εισέρχεται και ο Πατριάρχης το Μέγα Σάββατο. Ξεκινάμε η λιτανία γύρω-γύρω στον Πανάγιο Τάφο 3 φορές και εισέρχεται ο Πατριάρχης, γονατίζει ακριβώς στο σημείο που βρισκόμαστε. Έχουμε τοποθετήσει μια καντήλα πάνω στον Πανάγιο Τάφο και την ευχή του Αγίου Φωτός. Γονατίζει ο Πατριάρχης, προσεύχεται και λαμβάνει το Άγιο Φως από τον Πανάγιο Τάφο. Εξερχόμενος στον Παναγίο Τάφο, τον περιμένει ένας αντιπρόσωπος των Αρμενίων στον Άγιο Λίθο, του δίδει το Άγιο Φως και από τις δύο οπές που υπάρχουν δεξιά και αριστερά του Παναγίου Τάφου, ο Αρμένης δίνει το Άγιο Φως στους Άραβες, στους Αρμενίους και δεξιά ο Πατριάρχης στους Άραβες Ορθοδόξους. Και μετά ανοίγει η είσοδος του Παναγίου Τάφου και εξέρχεται ο Πατριάρχης, ευλογεί με τους Χριστούς και τις λαμπάδες του Αγίου Φωτός όλους τους προσκυνητές που βρίσκονται γύρω στον ναό και από εκεί εισέρχεται στο Καθολικό και όπου τελειώνει η τελετή του Αγίου Φωτός.